Νωρίς 2010 και βρίσκομαι στο κρεβάτι του πόνου. Ευτυχώς, γιατί οι άλλοι πονάνε που είναι όρθιοι. Ας όψετε το μνημόνιο. Από πού να αρχίσεις πάλι και πού να πιαστείς, να το πας κάπως αργά ή τελικά να βιαστείς. Πλάι στους καιρούς, τους πικρούς και λιγωμένους, πλάι στους μυρολάτρες και τους κουρασμένους. Κοίτα πως γίναμε, πόσο φτηνίναμε, πως τα λουστήκαμε αυτά που κρίναμε, πως χάσαμε στο τέλος απ' τα πλάτη ουσία, αφού το βόλεμα προκαλεί αμνησία. Πιασμένοι από τα λόγια σου χρυσώνουν το χάπι, από τη συμφόρου τιμή σε κάθε γιάπη. Κάθε λαμόγιο βρωμερό πολιτικάνι που γαμάει αυτό το τόπο ακόμα με το γάντι. Πως την πατήσαμε, αμήρε γείτονα, κι εγώ που νόμιζα πως θα μας γλίτωνα. Σχεδόν ανήμπορος τώρα στο χάζωμα, Διαλέγω πόνο και τον μοιράζομαι. αδειάζει πάνω μας της Ευρώπης ο χετός και πιάνει βρώμα τους εντός και τους εκτός. Και πάνω στη μιζέρια μας και στην ανέχεια σκηνοθετούν τα κοράκια τη συνέχεια. Τα όνειρα για τα αύριο καταποντίστηκαν οι λύσεις. Κι ήρωες όλοι αφανίστηκαν κι όσοι δεν πίστηκαν απ' τις βουλές των αχρίων ανήκουν Στο Πανθεόν των ηλικίων. η Ευρώπη μου δειλή συνανθρώπη μου. Χίλια συγγνώμη μου αν φταίνει οι τρόποι μου, μα είσαι έξω πίσω μου κρυφός οχτρός. Γι' αυτό είμαι ανήσυχος κι όχι σκυφτός. Αμερικανόμπατσε σε βάλα σε μπελάδες κι έχει κησία σου φρέσκους ζωχάδες. Καθώς το μήνυμα ήταν απλό και σκέτο. Κύριε Καριόλη, έχεις πακέτο. Η μόνη λύση μου να έχω την κρίση μου, κουτσά στραβά για να βγάλω και τη ζήση μου. Μήπως και βρω στα τελευταία τη λευτεριά μου, αφού το φως χάθηκε απ' τη μεριά μου. Να βρω κουράγιο να αρκεστώ στα λιγοστά και στο μυαλό μου να στριμώξω τα σωστά. Όσο το δίκιο μου παλεύει με το αιώνιο, Ποιος το γαμάει και το μνημόνιο. από πού να αρχίσεις πάλι και πού να πιαστείς, να το πας κάπως αργά ή τελικά να βιαστείς. Πιασμένοι από τα λόγια σου χρυσώνουν το χάπι, από τη συμφόρου τιμή σε κάθε γιάπη. Γίνει η Ευρώπη μου δειλή συνανθρώπη μου. Χίλια συγγνώμη μου αν φταίνει οι τρόποι μου. Η μόνη λύση μου να έχω την κρίση μου, κουτσά στραβά για να βγάλω και τη ζήση μου. Όσο το δίκιο μου παλεύει με το αιώνιο, ποιος το γαμάει και το μνημόνιο.